Η μερίδα διοργανώνει το Κέντρο Επαγγελματικού Προσανατολισμού Αγρινίου σε συνεργασία με την Ένωση Φροντιστών Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης με θέμα «Σχεδιάζω το μέλλον μου, επιλέγω κατεύθυνση, επιλέγω σπουδές». Είναι μια εκδήλωση που έχει να κάνει με τον επαγγελματικό προσανατολισμό και τις εκπαιδευτικές αποφάσεις. Η μερίδα απευθύνεται σε μαθητές, γονείς και εκπαιδευτικούς δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης, σε όσους δηλαδή εμπλέκονται με τις εκπαιδευτικές αποφάσεις που σχετίζονται με την τριτοβάθμια εκπαίδευση. Η εκδήλωση θα πραγματοποιηθεί το ερχόμενο Σάββατο, 9 Απριλίου, στις 6:30 το απόγευμα, στην αίθουσα εκδηλώσεων του Εμπορικού Επιμελητηρίου Αγρινίου. Είναι η πρώτη φορά, έχω 2 χρόνια στο Αγρίνιο και τώρα μπήκα στη διαδικασία σιγά σιγά να ασχοληθούμε και με αυτό το αντικείμενο για να γίνει και ευρέως γνωστό, να μάθουν τα παιδιά να επιλέγουν πιο σωστά. Η ημερίδα περιλαμβάνει 3ωρο σεμινάριο με 8 θεματικές ενότητες με εισηγητές τους συμβούλους επαγγελματικού προσανατολισμού Νέλη Παρμάκη φιλόλογο, Καλλιόπη Σωτηράκη ψυχολόγο και Δώρα Αναγνωστοπούλου φιλόλογο. Στην ημερίδα θα μιλήσουν 3 σύμβουλοι επαγγελματικού προσανατολισμού. Οι ενότητες τις οποίες θα θίξουμε θα είναι ο επαγγελματικός προσανατολισμός και εκπαιδευτικές επιλογές, η επιλογή κατεύθυνσης επιστημονικού πεδίου και σχολής, οι πανελλήνιες εξετάσεις και το μηχανογραφικό δελτίο, τα επαγγέλματα και οι σχολές με τις θετικές προοπτικές και πώς διαμορφώνεται η σύγχρονη αγορά εργασίας. Στη συνέχεια θα μιλήσουν και 5 απόφοιτοι δημοφιλών σχολών για τις σχολές τις οποίες αντιπροσωπεύουν.